καλό μήνα και καλή εκκλησιαστική χρονιά. Είναι η αρχή της Συνδίκτου και είμαστε έτοιμοι να πάμε στον Πατριαρχικό Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου στο Φανάρι για την Θεία Λειτουργία. Η 1η Σεπτεμβρίου είναι η αρχή του εκκλησιαστικού έτους. Είναι η αρχή της Συνδίκτου, λέξη η οποία είναι δάνειο από τη λατινική γλώσσα και σημαίνει ορισμός, διάγγελμα, διάταγμα. Όρος προήλθε από τη συνήθεια των Ρωμαίων Αυτοκρατόρων, όπου ο Αύγουστος Καίσαρας είχε θεσπίσει για διάστημα 15 ετών, όσο ήταν η θητεία των στρατιωτών, το ποσό του ετήσιου φόρου, που εισέπραταν αυτή την εποχή για τη συντήρηση του στρατού. Κατ' επέκταση καθιερώθηκε να ονομάζονται οι δικτυώνες και οι 15 αυτοί κύκλοι που άρχισαν από τον Καίσαρα 3 χρόνια πριν από τη γέννηση του Χριστού. Επειδή ο Σεπτέμβριος είναι εποχή συγκομιδής καρπών και προετοιμασίες για το νέο κύκλο βλάστησης, τέριαζε να εορτάζουν και οι χριστιανοί την αρχή της γεωργική περίοδου, αποδίδοντας ευχαριστίες στο Θεό για την εύνοιά του προς τη κτήση. Είναι αυτό που έκαναν ήδη και οι Ιουδαίοι σύμφωνα με τις εντολές του Μωσαϊκού νόμου. Την πρώτη δηλαδή μέρα του 7ου Ιδαϊκού μήνα, αρχές Σεπτεμβρίου, τελούσαν την εορτή της Νεομηνίας ή των Σαλπίγκων, κατά την οποία εσχόλαζαν από κάθε εργασία για να προσφέρουν θυσίες ολοκαυτωμάτων προς τον Κύριο. Ο Μέγας Κωνσταντίνος εισήγαγε τον όρο στην Εκκλησία. Η αρχή του εκκλησιαστικού έτους και η αρχή του έτους ήταν 23η Σεπτεμβρίου, όπου ήταν τα γενέθλια του Αυτοκράτορα των Ρωμαίων. Χρόνια αργότερα μεταφέρθηκε από τις 23 Σεπτεμβρίου στην 1η Σεπτεμβρίου, οπότε η αρχή του έτους και του εκκλησιαστικού έτους να ξεκινάει με την αρχή του μήνα Σεπτέμβρη. Τηρώντας λοιπόν την παράδοση, στον Πατριαρχικό Πάνσεπτο Ναό του Αγίου Γεωργίου στο Φανάρι τελείται κάθε 1η Σεπτέμβρη η Θεία Λειτουργία και μετά όλοι οι αρχιερείς που βρίσκονται υπογράφουν τον κώδικα του νέου έτους. Τα τελευταία χρόνια ο Παναγιώτατος Πατριάρχης Βαρθολομαίος έχει ορίσει την 1η Σεπτεμβρίου και ως ημέρα του περιβάλλοντος. Μετά των Αγίων Αρχιερέων, των Αγίων Πνεύματι αγαπητών ημίν αδελφών και συλλειτουργών, ένω καθ' ημάς μας το Πατριαρχικό Ναό του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτου του Γεωργίου του Σοφεοφώνου, ήδη δε επί την κατάσταση εν το ιερό του το κώδικη και υπογραφή της μενομισμένης εκκλησιαστικής ημών πράξεως προεπόμεθα, της ένδειξης διηγητή του καθαγιασμού και της ενάρξεως της αποσήμερον πρώτης του μηνός Σεπτεμβρίου του δυσκυλιοστού 18ου Σωτηρικού έτους προπροηγουμένης νέας τάχνης νηκτιών. Μετά την πανηγυρική Θεία Λειτουργία για το νέο έτος και την υπογραφή του κώδικα από τους αρχιερείς, ήταν η στιγμή να επιστρέψουμε από τον Πατριαρχικό Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου στο Φανάρι στον όμορφο ναό της Αγίας Τριάδος στην πλατεία Ταξίμ. Ο Ιερός Ναός της Αγίας Τριάδος ήταν ο χώρος που φιλοξένησε τη σύναξη των αρχιερέων του Οικουμενικού Θρόνου, η οποία κράτησε 4 μέρες. Και ουσιαστικά ήταν μια αφορμή για να συναντηθούν όλοι οι αρχιερείς του Οικουμενικού Θρόνου από όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου και να συζητήσουν, να προβληματιστούν και να ανταλλάξουν απόψεις για κέραια θέματα εκκλησιαστικά. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστήτω το όνομά σου,
Ελθέτω η βασιλεία σου γεννήθητο το θέλημά σου όσο του ουρανό και επί της γης. Τον άρχον ημών των επίκουσιων δώσει ημί σήμερον, για άφεση μην το φιλήματα ημώνος και της αφήρμης σου φιλέτης ημών, και επί της ενέντης ημάς πειρασμών, αλλά ρίξε ημάς από τον πολύμον. Σου εστί η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Η τελευταία σύναξη ήταν πριν από 3 χρόνια και τότε αποτελούσε μια προπαρασκευαστική συνάντηση πριν την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο που πραγματοποιήθηκε στην Κρήτη. Τώρα ήταν η ώρα του απολογισμού αλλά όμως και του προβληματισμού για σύγχρονα εκκλησιαστικά θέματα τα οποία υπάρχουν και απασχολούν αυτή την περίοδο την Ορθόδοξη Εκκλησία. 9 εισηγήσεις, πολλές συζητήσεις και μέσα στον χώρο της συνάξεως αλλά και έξω από 120 αρχιερείς που βρέθηκαν αυτές τις μέρες στην Αγία Τριάδα, στο Ταξίμ, στην Κωνσταντινούπολη. Υποδειγματική ήταν η οργάνωση της συνάξεως και οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους εθελοντές που μας βοήθησαν και μας έκαναν την παραμονή μας στην Κωνσταντινούπολη ακόμα πιο εύκολη. Το πρόγραμμα της συνάξεως ήταν βαρύ, κατά συνέπεια κουραστικό για όλους, αλλά όμως άξιζε τον κόπο και την ταλαιπωρία για να ταξιδέψουμε από την άλλη άκρη του κόσμου για να συμμετέχουμε σε αυτήν την πολύ όμορφη σύναξη. Και κάπου εδώ η επίσκεψή μας στην βασιλεύουσα την Κωνσταντινούπολη φτάνει στο τέλος της, αφού με επιτυχία ολοκληρώθηκαν οι εργασίες της συνάξεως των αρχιερέων του Οικουμενικού Θρόνου, εδώ στο Φανάρι. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Βγαίνουμε μόνοι μας φωτογραφία, μην ησυχάσουμε.